Σεβασμιότατε. Ο κύριος Μπουτάρης που λέτε προχτές προς τιμήν του, ο κύριος Μπουτάρης είπε μια γνώμη που είναι σωστή, δεν τη δέχονται αυτοί βέβαια. Ναι. Να τελειώνουμε, λέει, να την πούνε Σλαβομακεδονία τα Σκόπια. Ναι. Και έχει δίκιο. Και είναι κάτι που μπορεί να συζητηθεί. Αλλά δεν το δέχονται αυτοί. Για τη Σλάβη είναι. Πρώτα, εγώ πρέπει να σας πω με όλη την αγάπη και με ειλικρίνεια, σε αυτή εδώ τη θέση και μάλιστα εκεί όπου συνήθως είναι επισκέπτε, εγώ έκανα 2 ώρες συζήτηση με τον κύριο Υπουργό Εξωτερικών, τον κύριο Δρούζα, αυτόν που είναι τώρα και είναι και τον εκτιμώ προσωπικά και τον αγαπώ, είναι ένας άνθρωπος αξιόλογος, διότι δεν θέλω να πω άλλα απόρριτα που αφορούν στη άμεση σχέση εμού με την υπεύθυνη πολιτεία, και ήρθε προς τιμήν του άνθρωπος εδώ και συζητήσαμε για τα θέματα αυτά, και που δεν φάνηκε μια τέτοια τάση ότι εμείς κάνουμε εξωτερική πολιτική. Ήρθε ο Δούτσας μιλάμε για το όνομα της Μακεδονίας δεν είναι εξωτερική πολιτική, είναι απέτηση του φρονήματος του λαού. Σεβαστό είναι αυτό που λέτε. Εγώ σας μετέφερα απλώς. Και εσείς οι δημοκρατικοί ομιλείτε όλο για το λαό. Εγώ λέμε εμείς ότι σεβόμεθα το λαό. Εγώ σας μετέφερα απλώς κατηγορίες που κατά καιρούς έχουν ακουστεί και για εσάς. Από ό,τι καταλάβαμε, ο Δρούτσας ήρθε εκεί και σας ενημέρωσε για το θέμα το Σκοπιανό. Πάει τώρα περισσότερο 1,5 μήνα, 2 μήνες. Ήρθε εδώ και συζητήσαμε επί συγκεκριμένων θεμάτων, προγραμματισμένη συνάντηση και εν γνώση του κυρίου Πρωθυπουργού. Όχι, ενώ αυτός η δική του πρωτοβουλία ήταν η δική σας. Του Υπουργού η δική σας. Τώρα δεν μπορώ να σας πω περισσότερα. Πάντως ο άνθρωπος. Πάντως, εν πάση περιπτώσει, διαπίστωσα ότι ήρθε, σας μίλησε για να ξέρετε, για να έχετε μια ταύτιση στην κόρπος. Να μιλάει άλλα ο ένας και άλλα ο άλλος. Κοιτάξτε, όταν μιλούμε επί αυτού του επίπεδου και δεν μας λέγεται, ξέρετε, σταματήστε. Μην μιλάτε γι' αυτό ή μας κάνετε ζημιά. Θέλετε εγώ να σας πω κάτι και για την περίοδο που ήταν η κυρία Μπακογιάννη Υπουργός Εξωτερικών, ότι στις διαπραγματεύσεις που έγιναν με τη βοηθούσατε αναμφισβήτητα, τη βοηθούσατε εμέσως. Την Επιτροπή Νίμιτς έφτασαν σε σημείο πολλές φορές που επειδή δεν μπορούσαν να πούνε όχι, είπαν εμείς, ξέρετε, συμφωνούμε μαζί σας, αλλά πίσω έχουμε κόσμο, έχουμε Θεσσαλονίκη, έχουμε Μητροπολίτες, έχουμε αυτά. Δεν μπορούμε να αγνοήσουμε τη θέληση του λαού. Ναι. Ας πούμε να φτιάξει αυτή για την κάρτα των νεκρών και άλλα τέτοια, ας πούμε, που τα έχει πει σε συνεντεύξεις. Εσείς θα φέρετε αντίρρηση στο μέτρο που μπορείτε. Όχι. Και που... Το συγκεκριμένο που είναι ευαίσθητο θέμα, πρέπει να σας πω ότι καταρχήν είναι πάρα πολύ δύσκολο, απαιτεί τεράστιες δαπάνες. Αλλά αυτό είναι θέμα του Δήμου, δεν μας αφορά. Συγγνώμη, γιατί απαιτεί τόσο τεράστιες, γιατί τεράστιες διότι είναι οι εγκαταστάσεις. Ακριβές. Είναι εύκολο να αφανίζεις τους ανθρώπους και να τους μετατρέπεις από οργανισμούς έστω και νεκρούς, αλλά με σώμα και με όργανα και ωστά να τους μετατρέψεις σε στάχτη. Δεν είναι εύκολο. Τους βάζεις ένα κλίβανο μέσα. Κατάσταση. Ναι. Αλλά όμως, κοιτάξτε να δείτε, αυτό επειδή και σε άλλους δήμους, όπως και στην Αθήνα υπάρχει πρόγραμμα τέτοιο, εάν πρόκειται να γίνει, ο νόμος το επιτρέπει. Και όποιος θέλει να το κάνει και το έχει αποφασίσει από αρχής και το δηλώνει, ας το κάνουν εκείνοι οι οποίοι είναι δικοί του άνθρωποι, σε συνεργασία με την αρμόδια υπηρεσία του Δήμου. Εμείς, αν κάτι τέτοιο στηθεί, απλώς θα ανανεώσουμε και άλλες Μητροπόλεις, 2 που είναι δίπλα γύρω από την Θεσσαλονίκη. Θα ανανεώσουμε την προτροπή μας και την ενημέρωση του πληρώματος της Εκκλησίας, ποιο είναι το χρέος και ποια είναι η παράδοση στη ζωή της Εκκλησίας. Από πλευράς θεολογικής η κάψη των νεκρών είναι απαράδεκτη για την Εκκλησία. Βέβαια. Αλλά να σας πω κάτι, να δείτε την επίδραση, γιατί είναι κι άλλα πολλά, την επίδραση του θέματος αυτού στο χώρο του Ισλάμ. Αν είναι δυνατόν να μην θάψεις τη γη των πεθαμένων στο Ισλάμ, χάθηκες. Και το έχει πάρει από την πίστη, τη δική μας, την Ορθόδοξη, τη χριστιανική δηλαδή, όπως έχει και πάρει και πολλά άλλα, μετά τα χάλασε. Αλλά μην πάμε σε αυτό το κεφάλαιο. Εντάξει, και όμως παρά είναι φανατική. Θέλω να πω, είναι συνείδησης. Εγώ που πάω στο κημητήριο όταν καλούμε να πάω, και είναι τεράστιο το πρώτο κημητήριο της πόλεως, η παρουσία του κόσμου είναι παρουσία, πώς να σας πω,
σχέσης και επαφής με το προσφυλή του πρόσωπα. Αισθάνεται ότι εντάξει, είναι θα μένω εδώ, αλλά είναι εδώ. Εντάξει, τώρα οι άλλοι όμως λένε ότι έχει και η Εκκλησία το έχει κάνει μια βιομηχανία τεράστια αυτή την ιστορία, έτσι. Όχι, όχι. Τώρα. Παπάδες, μνημόσυνα, κόλληβα, στεφάνια, μάρμαρα. Δεν είναι αυτά της Εκκλησίας. Όχι, είναι όλα όχι, τα θρησκευτικά είναι. Είναι ειδικών επαγγελμάτων. Δεν έχουμε καμία σχέση με τα Ξέρετε, δεν έχουμε σχέση με τα ανθοπολία. Δεν έχουμε καμία σχέση. Η ανησυχία που υπάρχει, Σεβασμιώτη, είναι μήπως αρχίζουν τα τράβαλα πάλι και λένε οι παπάδες δεν σε διαβάζουμε επειδή έχεις αποφασίσει να καείς, δεν σου δίνουμε ευχές. Δηλαδή θα υπάρχει ένα θέμα. Θα τα ρυθμίσουμε αυτά. Αλλά δεν θα σηκώσετε και το λάβαρο της Επανάστασης πάντως από ό,τι καταλαβαίνω. Όχι, σου λένε άλλο η ενημέρωση. Καλώς θα γίνει η ενημέρωση. Εγώ σας λέω για ενημέρωση και διδασκαλία. Ναι. Και λάβαρα επαναστάσεως. Τα έχετε σηκώσει και αυτά στο παρελθόν, γι' αυτό ρωτάω. Για άλλα θέματα. Εάν παρουσιαστούν, όχι ότι σηκώνουμε λάβαρα, αλλά καταθέτουμε το λόγο μας και την απόψή μας. Δικαίωμά σας είναι. Δεν μπορούμε να μείνουμε βουβία, είναι δυνατόν. Απλώς επειδή εγώ έχω πει ότι θέλω να με κάψουνε, το ερώτημα είναι μέχρι πού θα φτάσει η Εκκλησία. Δεν θα αφήσω να σε κάψουνε. Δεν θα αφήσω να σε κάψουνε εγώ. Δεν το επιτρέπω αυτό το πράγμα. Δεν το αντέχει η συνείδησή μου ο φίλος μου να κάνει τέτοια επιλογή. Εγώ θα σε μπορώ. Εγώ αν μπορούσα θα σε έκαιγα πάντα. Δεν μπορώ να συνοηθούμε τώρα. Ορίστε. Λοιπόν, εντάξει, να είστε καλά. Να σας πω, Σεβασμιότατε. Ξέρετε κάτι, για να γυρίσουμε πίσω πριν ξαναπάμε στα της Θεσσαλονίκης. Παρακολουθήσατε καθόλου αυτή την ιστορία με τον Μητροπολίτη Πειραιώς που βγήκε στην εκπομπή μας και έχει γίνει χαμός και ειδικά στην Αμερική? Έχει ξεσηκώσει θύελα αντιδράσεων. Όσα είπε περί των Εβραίων. Ναι, ακριβώς. Ναι, τα παρακολούθησα, ναι. Για πείτε μας μια άποψη. Όχι, εγώ δεν έχω άποψη σε αυτό, δεν είχα καμία ανάμειξη, ούτε θα είχα ποτέ. Αλλά πρώτον μεν τον εκτιμώ, τον αγαπώ. Να σας πω τώρα κάτι. Τον είχα μαθητή στο σχολείο και του έχω δώσει και ένα σκαμπίλι, το οποίο το ομολογεί και με ευγνωμονεί. Δεν θέλετε πάντως να πιάσει τόπο το σκαμπίλι. Με αυτά τα αδιανόητα που είπε, τα απαράδεκτα, δεν φαίνεται να έπιασε τόπο. Εγώ, κοιτάξτε να σας πω, είναι πάρα πολύ καλός, είναι πάρα πολύ δυνατός, ξέρει πολύ καλά γράμματα, είναι πολύ καλός νομικός, αλλά έχω την εντύπωση ότι στο συγκεκριμένο θέμα, αν δεν κάνω λάθος, αξιοποίησε πληροφορίας συγγραφών. Δεν είναι ότι η άποψή του είναι αυτή. Εντάξει, νομίζω ότι αξιοποίησε πάντως... Ότι δεν χρειάζεται. Αν να πούμε ότι δεν χρειάζεται, εντάξει, καλά. Ελέγχθη, νομίζω είπε και ο ίδιος ότι αυτό είναι μια προσωπική μου άποψη και το θέμα δεν θέλει. Όχι, θα ρωτάει ο Δημήτρης γιατί φυσικά ενδιαφερόμαστε αν απηχεί γενικότερα τις απόψεις των αρχιερέων. Όχι, σε καμιά περίπτωση. Σε καμιά περίπτωση. Ξέρετε κάτι, το σκαμπίλι, συγγνώμη, για να ρωτήσουμε, το σκαμπίλι γιατί το είχατε δώσει έτσι για την ιστορία? Ήταν μια αταξία εκεί και γι' αυτό του την έδωσα, ναι. Παιδί ήταν παιδιά στο σχολείο. Εγώ ήμουν τότε 28 ετών περίπου, 29, καθηγητής στην Αθήνα. Και ήταν μαθητής αυτός πιτσιρικάς, ας πούμε, και δεν έκανε τη ζαβολιά, κατάλαβες. Να σας πω, Σεβασμιότατε, έχω την εξής άποψη. Από διάφορα που βλέπω και ακούω από Μητροπολίτες, ότι τον πρώτο καιρό, μετά την εκλογή του Αρχιεπισκόπου, υπήρχε ας πούμε μια νυφάλια στάση της Εκκλησίας ότι αλλάξαμε σελίδα σε σχέση με τον Χριστόδουλο, τον Μακαριστό, και ότι τώρα πορευόμαστε με διαφορετικό τρόπο. Δεν όχι από όλους. Όμως υπήρχε μια σχετική καταλλαγή. Τώρα βλέπω και ξαναβγαίνουν απάνω σαν να αναζητάνε μερικοί, σαν να αποζητούν, σαν να έχουν πεθυμίσει την έγλη της Εκκλησίας της περίοδου του Χριστόδουλου. Κάνω λάθος? Όχι, δεν κάνετε λάθος. Αλλά τώρα βέβαια θα τα πω με όση μπορώ λεπτότητα. Δεν θέλω να έχουμε διαφωνίες, όχι με εσάς, αλλά με άλλα πρόσωπα. Ότι μεταπέσαμε από το ένα, ας το πούμε, που θεώρησαν πολλοί ότι ήταν ακραίο, ήταν υπερβολή η τακτική του Χριστοδούλου. Πήγατε στην Άρχη. Ναι, και της οποίας γραμμής Χριστοδούλου θεωρείται ότι και γράφεται ότι συνεχιστής είμαι εγώ, αλλά στα πλαίσια όχι αρχιεπισκόπου αλλά ενός Μητροπολίτου ιστορικής Μητροπόλεως,
Και μεταπέσαμε όμως σε μια άλλη κατάσταση, η οποία ήταν ακριβώς το αντίθετο. Και αυτό έχει δημιουργήσει διεργασίες και απόψεις, οι οποίες βέβαια δίδουν μια ζωντάνια στην Εκκλησία, αλλά είναι ότι δεν διορθώνεται το πράγμα.